για την προμήθεια οχημάτων σε πανελλήνια βάση, αν δεν κάνω λάθος. Που μέσα στον προγραμματισμό αυτό προβλέπεται τα λεωφορεία να είναι νέα σύγχρονη τεχνολογία και να αλλάξουν καυσίμων και ηλεκτροκίνητα καλλιότητα. Αλλά αυτά να τα αφήσουμε για τον υπουργό που κάνει τον προγραμματισμό. Ναι, δεν είναι. Για να σα πω όλοι με τα 70% που είπατε, πώ θα επιτευχθεί από τα ίδια λεωφορεία που υπάρχουν σήμερα. Από αυτά που παραλάβαμε. Παραλάβαμε μία κίνηση τη τάξη των 250. Υπολογίζω πώ θα επιτευχθεί. Σα βάζω και ένα πρόβλημα. Λοιπόν, 240. Με αυτή η μέθοδο των τριών. 300. Ήδη. Ο στόχο μα λοιπόν είναι να ταράσουμε. Και κάτι τελευταίο. Το θέμα με τα ρέστα στο μηχάνημα εντό. Είναι εύκολο να προωθεί άμεσα. Μα απασχολεί ιδιαίτερα, διότι καταλαβαίνετε ότι πρέπει να γίνει μια συνολικότερο ένα σχηματισμό μηχανημάτων κτλ. Είναι ένα κόστος που δεν ξέρω αν μπορούμε αυτή τη στιγμή το σηκώσουμε. Ωστόσο, είναι στην ημερήσια διάταξη της σκέψης μας το πώς θα αντιμετωπίσουμε, είτε με μια άσκηση κοινωνικής πολιτικής με αυτό το ποσό, είτε με μια τεχνική. Δεν μπορούμε όμως να σας πούμε πράγματα. Να σας πω κάτι έτσι που εν ήλια ανεκδότη. Όχι επειδή τον πήρκαμε παπά να τους έρθει μόλις τώρα. Νομίζω πήγαν αρκετά πλάνα. Υπάρχει σύμβαση εργαζόμενων. Μισθοί οι οποίοι καλύπτονται με καθυστέρηση από τρία μηνών μέσα σε 2-3 εβδομάδες. 70% περισσότερο λεωφορεία σε 3 εβδομάδες. Νομίζω είναι ήδη ψηλά ο πύχης και θα μετρηθούμε. Εδώ θα είμαστε 10-15 Σεπτέμβριο να δούμε πού φτάσαμε. Το σημαντικό είναι να κοιμόμαστε. Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε.